Συνέντευξη έδωσε στο δικό μας κορίτσι Ελένη Μουστάκη. Σπύρο μου, σε συναντώ μετά από μία περιπέτεια υγείας που είχες. Είχα θέμα με το γονατό μου βασικότερα και έκανα μια επέμβαση. Τώρα στο νοσοκομείο, ποιος ήταν πλάι σου, γιατί έχεις έρθει και από το εξωτερικό. Είχα πλάι μου κόσμο, πάρα πολύ καλό κόσμο, που πέρασε, με είδε, μου συμπαραστάθηκε και είμαι πολύ ευγνώμων γι' αυτό και μια ψυχή που ήρθε και μου συμπαραστάθηκε πάρα πολύ και την ευχαριστώ. Αυτά τα δημοσιεύματα περί επανασύνδεσης και αυτά, θες να μου πεις κάτι γι' αυτά, βγήκε... Μούλικο! Βγήκε χτες ένα δημοσίευμα, δεν ξέρω αν... Δεν είδα. Δεν βλέπω τηλεόραση. Είναι τηλεοπτικό, ναι. Δεν βλέπω τηλεόραση, δεν ξέρω. Τι λένε τώρα, λένε για μένα. Το ξεφτραγούδι. Λένε για μένα. Έχεις μία κούκλα, κόρη, μία μελαχρινή καλονή με τα μάτια σου. Πώς νιώθεις που κάποια από τα παιδιά σου να ασχοληθούν και με το μόντελινγκ? Κοίταξε να δεις. Εγώ δεν συμφωνώ. Είμαι περήφανος για την κόρη μου γιατί σπουδάζει. Με το μόντελινγκ δεν συμφωνώ, γιατί το μόντελινγκ πραγματικά πρέπει να έχει πάρα πολύ καλούς συμβούλους γύρω σου να σε προστατεύουν. Γιατί είναι πάρα πολύ εύκολο να γίνεις ματαιόδοξος και γενικά να μπεις σε περιπέτειες. Έχεις φτιάξει το Λευκομά σου που είναι η δουλειά σου από τα τόσα έτη. Αυτό το βιβλίο εκδόθηκε, το Λευκομά, από τον Κάκτο.